Καλώς ορίσατε στο δεύτερο μάθημα του δομημένου προγραμματισμού. Θα συνεχίσουμε από εκεί που το είχαμε αφήσει στο προηγούμενο μάθημα, ξεκινώντας από τους αριθμητικούς τελεστές συντομογραφίας πράξεων. Όπως μπορείτε να δείτε, οι αριθμητικοί τελεστές συντομογραφίας πράξεων είναι αυτοί εδώ πέρα οι 5 που θα μάθουμε. Ο πρώτος λέει πρόσθεση και ανάθεση τιμής, ο δεύτερος αφαίρεση και ανάθεση τιμής, πολλαπλασιασμός και ανάθεση τιμής, διαίρεση και ανάθεση τιμής και η πράξη μόντουλο και ανάθεση τιμής. Πάμε να δούμε τι κάνει ο καθένας, κάνοντας ένα παραδειγματάκι. Ξεκινάμε με το να δημιουργήσουμε 5 μεταβλητές τύπου int και τους αναθέτουμε τις εξής τυχαίες τιμές. 5, 7, 20, 40 και 10. Ύστερα θα αναθέσουμε νέες τιμές στην κάθε μεταβλητή, οι οποίες θα προκύπτουν από αυτές εδώ πέρα τις πράξεις που μάθαμε, τους αριθμητικούς τελεστές συντομογραφίας πράξεων. Πάμε να δούμε ένα-ένα. Αυτή εδώ πέρα η πράξη μας λέει πρόσθεσε στην υπάρχουσα τιμή του χ 2 και ύστερα το αποτέλεσμα βάλτο στο χ και ισούται με αυτή εδώ πέρα την πράξη χ ίσον χ συν 2. Αυτή εδώ πέρα η πράξη μας λέει αφαίρεσε από το ψ 5 μονάδες και το αποτέλεσμα βάλτο στο ψ, δηλαδή ψ ίσον ψ μείον 5. Εδώ αυτό ισούται με z ίσον z επί 2, εδώ αυτό ισούται με i ίσον i δια 4 και εδώ αυτό ισούται με j ίσον j μόντουλο 3, την πράξη. Για δική σας διευκόλυνση, όταν βλέπετε αυτούς τους τελεστές μπορείτε να σκέφτεστε ως εξής. Όταν βλέπετε αυτό τον τελεστή μπορείτε να σκέφτεστε προσθέτω στο χ 2. Εδώ πέρα αφαιρώ από το ψ 5, εδώ πέρα πολλαπλασιάζω την ήδη υπάρχουσα τιμή του z με 2, εδώ πέρα διαιρώ το i με το 4 και εδώ πέρα κάνω την πράξη j μόντουλο 3 και το αποτέλεσμα το βάζω στο j. Αμέσως μετά δημιουργώ κάποια printf έτσι ώστε να τυπώσουμε τα αποτελέσματα στην οθόνη, πατάμε run και βλέπουμε εδώ πέρα όλα τα αποτελέσματα των πράξεων που μόλις κάναμε. Πρώτα τυπώνουμε την αρχική τιμή που έχει μέσα της κάθε μεταβλητή και αμέσως από κάτω τυπώνουμε τη νέα πράξη, βελάκια και ύστερα εδώ πέρα θα μπει η νέα τιμή της μεταβλητής, της κάθε μεταβλητής. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα χρησιμοποιώ το /n για να αλλάζω γραμμή, μετά τυπώνω γραμμές, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για να υπάρχουν διαχωριστικά και μετά πάλι αλλάζω γραμμή και τυπώνουμε τα επόμενα. Δοκιμάστε το και μόνοι σας. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για τους σχεσιακούς τελεστές. Οι σχεσιακοί τελεστές συγκρίνουν δύο τιμές ή παραστάσεις και επιστρέφουν ένα, το οποίο αντιστοιχεί στο αληθές αν η συνθήκη είναι αληθής, και επιστρέφουν 0 που αντιστοιχεί στο ψευδές αν η συνθήκη είναι ψευδής. Τα ονόματα των σχεσιακών τελεστών είναι τα εξής. Αυτός εδώ πέρα ονομάζεται ίσον, αυτός διάφορον, αυτός μεγαλύτερο, αυτός μικρότερο, αυτός μεγαλύτερο ή ίσο και αυτός μικρότερο ή ίσο. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα εφαρμογής τους για να κατανοήσουμε καλύτερα τη λειτουργία τους. Δημιουργώ δύο μεταβλητές τύπου int, στη μία αναθέτω την τιμή 3 και στην άλλη αναθέτω την τιμή 5. Πάμε να κάνουμε κάποιες συγκρίσεις μεταξύ τους. Φτιάχνουμε 6 printf, οι οποίες θα τυπώνουν τις αντίστοιχες συγκρίσεις και για τους 6 σχεσιακούς τελεστές θα συγκρίνει άμα το χ είναι ίσο με το ψ, θα συγκρίνει άμα το χ είναι διάφορον του ψ, αν το χ είναι μεγαλύτερο του ψ, αν το χ είναι μικρότερο του ψ, αν το χ είναι μεγαλύτερο ή ίσο του ψ και αν το χ είναι μικρότερο ή ίσο του ψ. Αυτά είναι texts. Έτσι, τυπώνονται στην οθόνη. Και δίπλα θα τυπωθούν οι πραγματικές τιμές, οι οποίες θα προκύψουν από τις πράξεις εδώ πέρα. Πατάμε run και βλέπουμε τα αποτελέσματα στην οθόνη. Αρχικά συγκρίνει να δει αν το χ είναι ίσο με το ψ και μας επιστρέφει την τιμή 0, διότι το χ δεν είναι ίσο με το ψ. Άρα η συνθήκη είναι ψευδής, false. Εδώ συγκρίνει να δει αν το χ είναι διάφορο του ψ, δηλαδή not ίσο του ψ και μας επιστρέφει την τιμή 1 γιατί πράγματι το χ είναι διάφορο του ψ. Εδώ μας λέει το χ είναι μεγαλύτερο του ψ, μας επιστρέφει 0. Εδώ μας λέει το χ είναι μικρότερο του ψ, μας επιστρέφει 1. Εδώ το χ είναι μεγαλύτερο ή ίσο του ψ, μας επιστρέφει 0. Το χ είναι μικρότερο ή ίσο του ψ, μας επιστρέφει 1. Οπότε σε αυτές εδώ τις θέσεις κάνει τις συγκρίσεις και πάντα επιστρέφει μία τιμή, 0 ή 1. Θέλω να τονίσω το εξής, το οποίο μπορεί να αποτελέσει κάποιες φορές λαθάκι στον προγραμματισμό. Αυτός εδώ ο τελεστής είναι διαφορετικός
εκτός από αυτόν τον τελεστή. Αυτή εδώ πέρα η εντολή μας λέει ανέθεσε την τιμή 5 στη μεταβλητή χ. Δηλαδή βάλε την τιμή 5 μέσα στο δοχείο χ, στο κουτάκι στη μνήμη. Ενώ αυτή εδώ πέρα η εντολή μας λέει, κάνει μια σύγκριση και λέει είναι το χ ίσο με το 5 και επιστρέφει 0 ή 1 σε αυτή τη θέση. Οπότε αυτός εδώ πέρα είναι ο τελεστής ανάθεσης τιμής, ενώ αυτός εδώ πέρα είναι ένας τελεστής σύγκρισης που συγκρίνει το αριστερό κομμάτι με το δεξί κομμάτι. Προσοχή, είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Οι σχεσιακοί τελεστές έχουν προτεραιότητα. Δηλαδή, όταν έχουμε μία παράσταση η οποία περιλαμβάνει πολλούς σχεσιακούς τελεστές, οι πράξεις θα εκτελεστούν με προτεραιότητα. Η προτεραιότητα είναι αυτή που βλέπετε εδώ πέρα. Η μεγαλύτερη προτεραιότητα την έχει ο σχεσιακός τελεστής μικρότερο. Μετά είναι ο μικρότερο ή ίσον, μετά είναι ο μεγαλύτερο, μετά είναι ο μεγαλύτερο ή ίσον, μετά είναι ο διάφορον και μετά είναι ο ίσον. Όταν έχουμε τελεστές ίδιας προτεραιότητας, η προτεραιότητα ισχύει από αριστερά προς τα δεξιά της παράστασης. Και πάμε να δούμε ένα παραδειγματάκι. Θα τυπώσουμε στην οθόνη με ένα printf το αποτέλεσμα της πράξης αυτής εδώ πέρα. Και εδώ πέρα έχουμε τρεις σχεσιακούς τελεστές. Έχουμε αυτόν, αυτόν και αυτόν. Και οι πράξεις θα γίνουν με βάση την προτεραιότητα που μάθαμε πριν. Αρχικά προτεραιότητα πάντα έχουν οι παρενθέσεις. Οπότε ξεκινάμε από τις παρενθέσεις. Μέσα στις παρενθέσεις έχουμε αυτή εδώ τη σύγκριση. Είναι το 1 μεγαλύτερο του 5. Οπότε αυτό θα ισούται με 0 η πρώτη παρένθεση. Μετά η δεύτερη παρένθεση είναι το 4 μεγαλύτερο ή ίσο του 1. Παράσταση, η συνθήκη είναι αληθής. Οπότε θα επιστρέψει 1 και μετά θα έχει να συγκρίνει το 0 με το 1 και λέει είναι το 0 μικρότερο του 1. Και πράγματι ισχύει. Οπότε αυτή εδώ πέρα η παράσταση ισούται με 1. Επόμενοι τελεστές για τους οποίους θα μιλήσουμε είναι οι λογικοί τελεστές, οι οποίοι αποτελούν την εφαρμογή των λογικών πράξεων not, and και or. Όπως θυμόμαστε, η πύλη not κάνει το λογικό 0, 1 και το λογικό 1, 0. Η πύλη and θα πάρει στην έξοδο της 1 όταν όλες οι είσοδοι της είναι 1, όσες και αν έχει, και η πύλη OR θα πάρει στην έξοδο της 1 όταν έστω μία, τουλάχιστον μία από τις εισόδους της, έχει τη λογική τιμή 1. Τα σύμβολα στη γλώσσα σε είναι αυτά εδώ πέρα τα τρία. Αυτό το σύμβολο είναι για τη λογική πράξη και, αυτό το σύμβολο είναι για τη λογική πράξη OR και αυτό το σύμβολο είναι για τη λογική πράξη NOT. Πάμε να δούμε κάποια παραδειγματάκια. Οι εντολές AND, OR και NOT θα εκτελούν τις αντίστοιχες λογικές πράξεις μεταξύ διαδικών τιμών, δηλαδή μεταξύ 0 και 1. Για παράδειγμα, εδώ πέρα έχουμε τη λογική πράξη AND και αριστερά και δεξιά πρέπει να έχουμε διαδικές τιμές που θα κάνει τη λογική πράξη μετά και θα μας επιστρέψει την διαδική τιμή του αποτελέσματος. Οπότε βάζουμε συνθήκες και λέμε είναι το 5 μικρότερο του 2? Όχι, άρα θα επιστρέψει 0. Και εδώ είναι το 5 μικρότερο του 3? Όχι, άρα θα επιστρέψει 0. Και θα κάνει τη λογική πράξη 0 and 0. Και όπως βλέπετε το αποτέλεσμα είναι 0. Ομοίως από κάτω θα κάνει τη λογική πράξη OR μεταξύ αυτής εδώ της λογικής τιμής που θα είναι 1, διότι το 5 είναι όντως μεγαλύτερο του 2, οπότε επιστρέφει τη λογική τιμή 1. Και εδώ πέρα επιστρέφει πάλι τη λογική τιμή 1, οπότε 1 OR 1 μας κάνει 1. Εδώ θα επιστραφεί η λογική τιμή 0, γιατί το 5 δεν είναι μικρότερο του 2. Και μετά έχουμε NOT 0. Το NOT 0 μας κάνει 1. Και εδώ αυτή η συνθήκη θα επιστρέψει 1, διότι το 7 συν 3, δηλαδή το 10, είναι ίσο με το 10. Και αυτή η συνθήκη εδώ πέρα θα επιστρέψει 0, διότι το 4 δεν είναι μικρότερο του 2. 1 OR 0 μας κάνει 1. Σε περίπτωση που έχουμε μια παράσταση με πολλούς λογικούς τελεστές, υπάρχει προτεραιότητα με την οποία εφαρμόζονται οι πράξεις. Τη μεγαλύτερη προτεραιότητα την έχει ο λογικός τελεστής NOT, μετά ο AND και μετά ο OR. Σε περίπτωση που έχουμε μια παράσταση με ίδιους λογικούς τελεστές μέσα, η προτεραιότητα είναι από αριστερά προς τα δεξιά της παράστασης. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Εδώ έχουμε μια σύνθετη λογική παράσταση, η οποία περιλαμβάνει όλους τους λογικούς τελεστές. Η μεγαλύτερη προτεραιότητα πάντα την έχουν οι παρενθέσεις, οπότε ξεκινάμε από εκεί. Και αυτή εδώ πέρα η συνθήκη είναι το 5 μικρότερο ίσο του 3. Θα μας επιστρέψει 0. Αυτή εδώ η συνθήκη είναι το 6 διάφορο του 4. Θα
θα μας επιστρέψει 1 και αυτή εδώ η συνθήκη είναι το 5 ίσο του 3, θα μας επιστρέψει 0. Και έχουμε πλέον αυτήν εδώ πέρα τη συνθήκη. Πρώτα θα γίνει η πράξη not 0, γιατί έχει τη μεγαλύτερη προτεραιότητα και θα μας βγάλει 1. Ύστερα θα γίνει η πράξη 1 and 1 και αυτό το 1 προκύπτει από το not 0 από πριν και θα μας βγάλει 1 και ύστερα το 1 που βγήκε από τις προηγούμενες πράξεις θα γίνει η λογική πράξη OR μεταξύ αυτού και του 0, δηλαδή της τελευταίας συνθήκης. Και το αποτέλεσμα θα είναι 1, οπότε το αποτέλεσμα όλης αυτής εδώ πέρα της συνθήκης μας κάνει 1 και αν το τρέξουμε πράγματι μας βγάζει 1. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για τους τελεστές μοναδιαίας αύξησης και μείωσης. Ο τελεστής μοναδιαίας αύξησης είναι αυτός και κάνει αυτό που λέει το όνομά του, αυξάνει την τιμή κατά 1 μιας μεταβλητής και ο τελεστής μοναδιαίας μείωσης είναι αυτός και μειώνει την τιμή μιας μεταβλητής κατά 1. Πάμε να δούμε παραδείγματα. Ο τελεστής μοναδιαίας αύξησης μπορεί να έχει αυτές τις δύο μορφές. Είτε ο τελεστής να είναι μετά το όνομα της μεταβλητής, είτε ο τελεστής να είναι πριν το όνομα της μεταβλητής. Αυτή εδώ πέρα η μορφή του τελεστή ονομάζεται μεταθεματική μορφή, ενώ αυτή ονομάζεται προθεματική μορφή, γιατί είναι πριν τη μεταβλητή. Πάμε να δούμε τον τελεστή μοναδιαίας αύξησης με προθεματική μορφή. Αυτή τη μορφή εδώ δηλαδή. Δημιουργώ δύο μεταβλητές τύπου int, την α και την β, αναθέτω στη μεταβλητή α την τιμή 5 και ύστερα αναθέτω στην τιμή b την τιμή αυτή. Αυτό εδώ πέρα μας λέει το εξής. Το β να ισούται με. Και μετά έχουμε τον τελεστή. Αυτός ακολουθεί στη σειρά. Και ο τελεστής μου λέει πρώτα αύξησε την τιμή του α κατά 1, δηλαδή κάνε πρώτα το α6 και ύστερα το α θα είναι 6 και η τιμή του α θα μπει αυξημένη μέσα στο β. Άρα το β θα γίνει 6. Ενώ λέγαμε ας πούμε β ίσον α, το β θα ισούταν με 5. Κάνουμε δύο printf για να δούμε τις τιμές των β και α και πατώντας run βλέπουμε ότι πράγματι το β ισούται με 6 και το α ισούται με 6. Πάμε να δούμε τη μεταθεματική μορφή του τελεστή μοναδιαίας αύξησης. Έχω πάλι τις μεταβλητές a και b, η a ισούται με 5 και εδώ το b θα ισούται με το α συν πλάς πλάς. Και η σειρά των πράξεων εδώ πέρα θα γίνει ως εξής. Το β ισούται με το, ακολουθεί το α στη σειρά, οπότε θα πάρει την τιμή του α που υπάρχει ήδη, η τιμή του α δεν έχει αλλάξει καθόλου, οπότε το β θα ισούται με 5 και μετά το α θα αυξηθεί και το α θα γίνει 6. Και κάνοντας δύο print μπορούμε να δούμε τα αποτελέσματα στην οθόνη. Πράγματι το β ισούται με 5 και το α ισούται με 6. Αυτή είναι η διαφορά της προθεματικής με την μεταθεματική μορφή του τελεστή μοναδιαίας αύξησης. Πάμε να δούμε την προθεματική μορφή του τελεστή μοναδιαίας μείωσης, δηλαδή αυτή εδώ τη μορφή, όπου το πλην στα αγγλικά minus είναι πριν τη μεταβλητή. Αρχικά έχουμε τη δήλωση των δύο μεταβλητών και ότι το α ισούται με 5. Συνεχίζουμε με τις ίδιες τιμές. Και το β θα ισούται με πλην α. Πρώτα το α θα μειωθεί κατά 1, γιατί πρώτα είναι ο τελεστής από μπροστά, οπότε το α θα γίνει 4 και ύστερα αφού το α θα είναι 4, η τιμή του α ανατίθεται στη μεταβλητή β, δηλαδή το 4, μετά την αλλαγή δηλαδή. Και η σειρά είναι αυτή. Και πάμε να δούμε με δύο print τα αποτελέσματα στην οθόνη και πράγματι βλέπουμε ότι και το β και το α είναι 4. Και τέλος θα δούμε την μεταθεματική μορφή του τελεστή μοναδιαίας μείωσης, δηλαδή αυτή εδώ τη μορφή, το b να ισούται με το α minus. Πρώτα η τιμή του α θα ανατεθεί στη μεταβλητή b, δηλαδή το α είναι 5, οπότε το b θα ισούται με 5 και ύστερα το α θα μειωθεί κατά 1 και το α θα γίνει 4. Και βλέπουμε πάλι με δύο printf στην οθόνη ότι τα αποτελέσματα είναι αυτά που περιμέναμε. Επόμενο πράγμα για το οποίο θα μιλήσουμε είναι οι συνθήκες ελέγχου και θα ξεκινήσουμε με τη συνθήκη ελέγχου if. Ας μιλήσουμε για τη σύνταξη αυτής της συνθήκης. Ξεκινάμε με την λέξη κλειδί if που σημαίνει εάν. Μέσα σε παρενθέσεις βάζουμε μία συνθήκη, η οποία συνθήκη συντάσσεται συνήθως με χρήση των λογικών τελεστών and or not και των σχεσιακών τελεστών, π.χ. μεγαλύτερο, μικρότερο, ίσο, όχι ίσο,
πίσω κλπ. Οπότε μέσα η συνθήκη θα έχει μια παράσταση η οποία θα μας επιστρέφει την τιμή 0 ή 1, τη λογική τιμή 0 ή 1. Εάν η συνθήκη εδώ μέσα είναι αληθής, δηλαδή μας επιστρέφει τη λογική τιμή 1, θα εκτελεστεί ο κώδικας που υπάρχει εδώ μέσα, ανάμεσα σε αυτά τα αυτάκια. Αν όμως η συνθήκη που είναι εδώ μέσα είναι 0, δηλαδή είναι ψευδής, ο κώδικας δεν εκτελείται εδώ μέσα και το πρόγραμμα προχωράει παρακάτω. Το προσπερνάει δηλαδή. Γι' αυτό ακολουθεί η εντολή else if και μέσα έχουμε μια άλλη συνθήκη την οποία θέλουμε να ελέγξουμε. Μπορούμε να ελέγξουμε πολλές συνθήκες με την εντολή if. Οπότε μετά έχουμε else if, βάζουμε μια άλλη συνθήκη η οποία θα μας επιστρέφει 1 ή 0 και θα εκτελεστεί ο κώδικας ανάμεσα σε αυτά εδώ τα αυτάκια αν η συνθήκη είναι αληθής. Αν όμως η συνθήκη είναι ψευδής, το προσπερνάει και δεν εκτελείται ο κώδικας εδώ μέσα. Μπορούμε να βάλουμε όσα else if θέλουμε, δηλαδή μπορεί να υπάρχει και άλλο else if μετά και άλλο και άλλο και άλλο, ή μπορούμε να μην βάλουμε καθόλου else if. Δηλαδή μπορεί να έχουμε μόνο το if και το else που θα δούμε τώρα. Το else όπως και να έχει μπαίνει στο τέλος. Εάν καμία από τις συνθήκες πριν δεν είναι αληθής, δηλαδή όλες οι συνθήκες είναι 0, θα εκτελεστεί ο κώδικας που βρίσκεται μέσα στα αυτάκια της εντολής else. Ό,τι κώδικας υπάρχει εδώ μέσα. Αυτός ο κώδικας εκτελείται αν όλες οι συνθήκες οι προηγούμενες είναι ψευδείς. Και όπως βλέπετε, δεν έχει κάποια συνθήκη εδώ πέρα να ελέγξει, εκτελείται όπως και να έχει. Αν όμως στην ουσία εκτελεστεί αυτός ο κώδικας λόγω του ότι η συνθήκη αυτή είναι αληθής ή εκτελεστεί αυτός ο κώδικας λόγω του ότι η συνθήκη αυτή είναι αληθής, το πρόγραμμα θα βγει από την εντολή if και θα προχωρήσει παρακάτω. Ό,τι έχουμε παρακάτω στο πρόγραμμα. Οπότε θα εκτελεστεί ένα από όλα αυτά. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα για να γίνει πιο ξεκάθαρο. Αρχικά, δημιουργούμε μια μεταβλητή τύπου int, την ονομάζουμε time, χρόνος, ώρα και βάζουμε το νούμερο 22 και εννοούμε την 22η ώρα της ημέρας, δηλαδή 10 το βράδυ. Και χρησιμοποιούμε την εντολή if και βλέπουμε εάν το time είναι μικρότερο του 10, αυτή είναι η πρώτη συνθήκη και εδώ πέρα θα επιστρέψει ένα 0 ή ένα 1, όπως είπαμε πριν, μια λογική τιμή, γιατί έχουμε σχεσιακό τελεστή εδώ. Αν αυτή η συνθήκη είναι αληθής, δηλαδή επιστρέφει 1, τύπωσε στην οθόνη good morning, καλημέρα. Αν η συνθήκη αυτή δεν είναι αληθής και το time δεν είναι μικρότερο του 10, μην εκτελέσεις τον κώδικα και προχώρα παρακάτω. Και ελέγχουμε την επόμενη συνθήκη. Else if, εάν το time είναι μικρότερο του 20, εάν δηλαδή η συνθήκη αυτή επιστρέφει 1, τύπωσε στην οθόνη good day. Αν αυτή η συνθήκη εδώ πέρα είναι ψευδής, δηλαδή επιστρέφει 0, μην εκτελέσεις ούτε αυτό τον κώδικα και προχώρα παρακάτω. Και τέλος έχουμε το else, και εφόσον όλες οι προηγούμενες συνθήκες ήταν ψευδείς, φτάνουμε στο else που δεν έχει κάποια συνθήκη και αυτός ο κώδικας εκτελείται όπως και να έχει και τυπώνει στην οθόνη good evening. Και τρέχοντας το πρόγραμμα, παρατηρούμε ότι τυπώνει στην οθόνη good evening γιατί ούτε αυτή η συνθήκη ήταν αληθής για να εκτελέσει τον κώδικά της, ούτε αυτή η συνθήκη ήταν αληθής για να εκτελέσει τον κώδικά της, οπότε φτάνει στο else και εκτελεί αυτό τον κώδικα. Και όπως έχουμε πει και στην αρχή του πρώτου μαθήματος, οι εντολές εκτελούνται με σειρά, με τη σειρά που γράφονται. Πάμε να δούμε ένα καινούριο παραδειγματάκι, στο οποίο θα δημιουργήσουμε μια απλή αριθμομηχανή, όπου θα κάνει τις βασικές πράξεις πρόσθεση, αφαίρεση, πολλαπλασιασμό και διαίρεση. Ο χρήστης θα δίνει τους δύο αριθμούς και τον τελεστή, δηλαδή το συν, το πλην, το επί, το διά, και το πρόγραμμα θα του επιστρέφει το αποτέλεσμα. Στην αρχή δημιουργούμε δύο μεταβλητές τύπου float, που θα είναι για τους αριθμούς που θα δώσει ο χρήστης, θα αποθηκεύει τους αριθμούς που θα δώσει ο χρήστης, και μία μεταβλητή τύπου char, που θα αντιστοιχεί στον τελεστή που θα δώσει ο χρήστης, δηλαδή το συν, το πλην, το επί ή το διά. Στη συνέχεια, τυπώνουμε το μήνυμα enter a number στην οθόνη, έτσι ώστε να πούμε στο χρήστη να εισάγει έναν αριθμό, και ο αριθμός που θα εισάγει θα αποθηκευθεί στη μεταβλητή num1. Ύστερα του λέμε enter an operator, εισήγαγε έναν τελεστή, και ο τελεστής που θα εισάγει θα μπει στη μεταβλητή op. Και ο τελεστής που θα εισάγει θα είναι το συν, το πλην, το επί ή το διά. Και προσέξτε εδώ ότι για να λειτουργήσει σωστά το πρόγραμμα πρέπει το επί της 100 σε να έχει ένα κενό. Έτσι είναι ο κανόνας. Μόνο εδώ πέρα. Και ύστερα λέμε στο χρήστη enter a number για να εισάγει το δεύτερο αριθμό και ο αριθμός που θα εισάγει θα αποθηκευθεί στη μεταβλητή num
num2. Αφού ο χρήστης έχει δώσει τους αριθμούς και τον τελεστή της πράξης που επιθυμεί, στη συνέχεια το πρόγραμμα πρέπει να πάρει αυτά τα δεδομένα και να τα επεξεργαστεί καταλήλως, έτσι ώστε να κάνει την πράξη που ζητάει ο χρήστης και να λειτουργεί η αριθμομηχανή μας σωστά. Η επεξεργασία των δεδομένων γίνεται με αυτό εδώ το κομμάτι. Και ξεκινάμε και λέμε, εάν ο τελεστής που έδωσε ο χρήστης ισούται με το συν, δηλαδή την πρόσθεση, και προσοχή, εδώ πέρα η μεταβλητή αυτή είναι τύπου char, δηλαδή αποθηκεύει έναν χαρακτήρα. Αυτός εδώ πέρα είναι ο χαρακτήρας και τον βάζω σε μονά εισαγωγικά. Ο χαρακτήρας ο ένας μπαίνει σε μονά εισαγωγικά. Οπότε, εάν το operator ισούται με το συν, δηλαδή εάν αυτή εδώ η συνθήκη είναι αληθής, είναι 1, εκτέλεσέ μου αυτόν εδώ πέρα τον κώδικα. Χρησιμοποιώ μια printf και τυπώνω στην οθόνη. Εδώ πέρα θα μπει το περιεχόμενο του num1 που έχει δώσει ο χρήστης. Και γιατί βάζω επί της 100.2f και δεν βάζω επί της 100f όπως έχουμε μάθει για τις μεταβλητές τύπου float? Διότι θέλω το αποτέλεσμα στην οθόνη του num1 να τυπώνεται με ακρίβεια 2 δεκαδικών ψηφίων. Οπότε βάζω τελεία 2 πριν το f. Αν ήθελα με ακρίβεια 5 δεκαδικών ψηφίων, θα έβαζα τελεία 5. Και όταν λέω ακρίβεια δεκαδικών ψηφίων, εννοώ ότι για παράδειγμα εδώ το αποτέλεσμα θα τυπωθεί π.χ. 5.00 ή 5.33. 2 δεκαδικά ψηφία. Συν, εδώ πέρα θα μπει αυτό που έδωσε ο χρήστης που μπήκε στο num2, ίσον, και εδώ πέρα θα μπει το αποτέλεσμα της πράξης num1 συν num2. Πάμε να το τρέξουμε για να δοκιμάσουμε την πρόσθεση. Μας λέει enter a number, βάζουμε το 5 για παράδειγμα, enter an operator, βάζουμε το συν και enter a number, τον δεύτερο αριθμό, βάζουμε το 5. Και μας εμφανίζει το αποτέλεσμα 5 συν 5 ίσον 10, με ακρίβεια 2 δεκαδικών ψηφίων το καθένα. Οπότε αυτή τη στιγμή έχει εκτελεστεί αυτός εδώ πέρα ο κώδικας. Εάν η σύγκριση αυτή μας δώσει σαν αποτέλεσμα το 0, δηλαδή ότι είναι false η συνθήκη, τότε αυτός ο κώδικας δεν εκτελείται και προχωράμε παρακάτω. Else if, εάν ο operator ισούται με το πλην, τότε εκτέλεσέ μου αυτόν εδώ πέρα τον κώδικα. Όπως και πριν, θα τυπώσει στην οθόνη τον πρώτο αριθμό, μετά θα τυπώσει σαν text το μείον, μετά το περιεχόμενο της μεταβλητής που έχει τον δεύτερο αριθμό και εδώ πέρα θα βάλει το αποτέλεσμα αυτής εδώ της πράξης. Εάν και αυτή η συνθήκη είναι ψευδής, αυτός ο κώδικας δεν θα εκτελεστεί και το πρόγραμμα προχωράει παρακάτω. Και ύστερα βλέπει εάν ο operator ισούται με το επί, αν έδωσε ο χρήστης το επί σαν τελεστή. Και αν όντως αυτή η συνθήκη είναι αληθής, δηλαδή επιστρέφει την τιμή 1, θα εκτελεστεί αυτός ο κώδικας, ο οποίος είναι παρόμοιος με τα προηγούμενα. Αν όμως αυτή η συνθήκη είναι ψευδής, το πρόγραμμα προχωράει παρακάτω και βλέπει μια επιπλέον συνθήκη. Και λέει ότι εάν το operator ισούται με το διά, αν ο χρήστης έδωσε το διά σαν τελεστή, τότε εκτέλεσέ μου αυτό τον κώδικα και κάνει την αντίστοιχη πράξη. Αν όλες οι συνθήκες αυτές είναι ψευδείς και ο χρήστης δεν έδωσε κανένα από τα παραπάνω, τότε φτάνουμε στο else και θα εκτελεστεί αυτός ο κώδικας που θα τυπώσει στην οθόνη το μήνυμα invalid operator, δηλαδή μη έγκυρος τελεστής. Δηλαδή ο χρήστης έδωσε κάτι, ένα χαρακτήρα που δεν αντιστοιχεί σε κάτι από τα παραπάνω. Και ύστερα θα κλείσει το if και θα φύγει όλο αυτό και το πρόγραμμα θα προχωρήσει παρακάτω. Πάμε να τεστάρουμε και τις άλλες πράξεις. Έστω ότι δίνουμε σαν πρώτο αριθμό το 5,6, δίνουμε σαν τελεστή το επί και δίνουμε σαν δεύτερο αριθμό το 9,2 και μας βγάζει το αποτέλεσμα στην οθόνη με ακρίβεια 2 δεκαδικών ψηφίων. Είτε δώσουμε συν, είτε πλην, είτε επί, είτε διά, θα εκτελέσει ένα από όλα αυτά και αν δώσουμε έναν μη έγκυρο τελεστή, για παράδειγμα δώσουμε το γράμμα π, το αγγλικό, που αντιστοιχεί σε χαρακτήρα και βάλουμε και ένα άλλο νούμερο, το πρόγραμμα μας επιστρέφει το μήνυμα invalid operator διότι το π δεν αντιστοιχεί στις επιλογές που έχουμε βάλει εδώ πέρα. Οπότε έτρεξε όλο αυτό το κώδικα, είδε ότι το operator δεν ισούται με κανένα από αυτά τα 4 και έφτασε εδώ και λέει στο χρήστη invalid operator ότι έδωσες λάθος τελεστή. Πάμε να δούμε άλλο ένα προγραμματάκι το οποίο θα δέχεται από το χρήστη δύο ακέραιους αριθμούς και θα του λέει αν οι δύο ακέραιοι αριθμοί που έδωσε είναι και οι δύο μέσα στο εύρος από 0 έως 4, αν είναι μόνο ένας μέσα στο εύρος αυτό ή αν δεν είναι κανένας από τους δύο αριθμούς στο εύρος αυτό. Για αρχή λέμε στο χρήστη να γράψει δύο ακέραιους αριθμούς από το 0 έως το 4 και αυτοί οι αριθμοί που θα δώσει με ένα scanf θα αποθηκευθούν στη μνήμη, οι δύο ακέραιοι αριθμοί, στη μεταβλητή α και στη μεταβλητή β. Ξεκινάμε να κάνουμε τις συγκρίσεις. Έχουμε εδώ πέρα την εντολή
εντολή if και εδώ έχουμε το else. Είναι δύο κομμάτια κώδικα. Ξεκινάμε πρώτα από εδώ και λέμε εάν το α, δηλαδή ο πρώτος αριθμός που έδωσε ο χρήστης, είναι μεγαλύτερος ή ίσος του 0 και λογική πράξη end, το α είναι μικρότερο ή ίσο του 4, όπως καταλαβαίνετε εδώ θα επιστρέψει την τιμή 1 ή 0, εδώ θα επιστρέψει την τιμή 1 ή 0 και μετά θα κάνει τη λογική πράξη end μεταξύ αυτών των δύο τιμών και θα επιστρέψει 1 ή 0 που θα είναι η συνθήκη μας. Θα μας λέει αν η συνθήκη είναι αληθής ή ψευδής. Αν η συνθήκη αυτή είναι αληθής, δηλαδή το α είναι μεταξύ του 0 και του 4, τότε θα εκτελεστεί ο κώδικας που είναι ανάμεσα σε αυτές εδώ τις αγγείλες. Εφόσον το α είναι στα σωστά όρια, μπαίνει εδώ πέρα και αρχίζει να ελέγχει το β. Κάνει την ίδια σύγκριση, εάν το β είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 0, εάν το β είναι μικρότερο ή ίσο του 4, κάνει τη λογική πράξη end μεταξύ των δύο λογικών τιμών αυτών και αν και το β είναι μέσα στα όρια, δηλαδή αυτό επιστρέψει τη λογική τιμή 1, ότι είναι true η συνθήκη, θα τυπώσει στην οθόνη και οι δύο αριθμοί ικανοποιούν τη συνθήκη και οι δύο αριθμοί είναι μέσα στα όρια. Εάν αυτή εδώ πέρα η συνθήκη δεν είναι αληθής, σημαίνει ότι το β δεν είναι μέσα στα όρια. Οπότε θα τυπώσει στην οθόνη το α είναι μέσα στα όρια, αλλά όχι το β. Το α έχει ήδη ελεγχθεί από εδώ. Και μετά θα βγει από τον κώδικα, το else δεν θα το εκτελέσει, γιατί εκτελέστηκε αυτό εδώ πέρα, επειδή η συνθήκη ήταν αληθής, οπότε προχωράει παρακάτω στο πρόγραμμα και τερματίζει. Εάν όμως το α δεν ήταν μέσα στα όρια, αυτή εδώ πέρα η συνθήκη θα επιστρέψει 0, δηλαδή false. Οπότε όλο αυτό δεν εκτελείται. Οπότε το παρατάει, το προσπερνάει και προχωράει κάτω. Και πάει εδώ, else. Και θα εκτελέσει τον κώδικα που είναι εδώ μέσα. Το α το έλεγξε εδώ πέρα και δεν είναι μέσα στα όρια. Οπότε πάει αυτό. Και φτάνουμε εδώ και λέει, εάν τώρα το β είναι μέσα στα όρια, τύπωσε στην οθόνη το β είναι μέσα στα όρια, αλλά όχι το α. Το α έχει ήδη ελεγχθεί από εδώ. Να θυμάστε ότι οι εντολές εκτελούνται με τη σειρά. Αλλιώς, εάν το β δηλαδή δεν είναι μέσα στα όρια και εδώ επιστρέψει false, τύπωσε στην οθόνη και οι δύο αριθμοί δεν ικανοποιούν τη συνθήκη. Πάμε να το τρέξουμε. Το πρόγραμμα μας ζητάει να του δώσουμε δύο αριθμούς από το 0 έως το 4, έστω ότι δίνουμε το 2 και το 3 και μας επιστρέφει το μήνυμα και οι δύο αριθμοί ικανοποιούν την συνθήκη. Εάν του δίναμε τους αριθμούς 4 και 6, θα μας γυρίσει ο α είναι μέσα στα όρια, 0 έως 4, αλλά όχι ο β. Έχει ξεφύγει από τα όρια. Εάν δώσουμε τους αριθμούς 7 και 3, θα μας πει ο β είναι μέσα στα όρια, αλλά όχι ο α. Και αν δώσουμε δύο αριθμούς οι οποίοι είναι έξω από τα όρια, 7 και 8, θα μας πει και οι δύο αριθμοί δεν ικανοποιούν την συνθήκη. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση σε μια εντολή if. Μπορεί να βάλουμε μια σχέτη μεταβλητή. Και αυτό τι σημαίνει, πώς αυτή η συνθήκη μπορεί να είναι αληθής αφού δεν γίνεται κάποια σύγκριση ή κάποια πράξη μέσα εκεί πέρα σύγκρισης. Μας λέει, εάν το number, η μεταβλητή number, δεν είναι 0 στην ουσία η συνθήκη, είναι αληθής. Οπότε τσεκάρει να δει αν το number έχει κάποια τιμή. Το number είναι 5. Άρα η συνθήκη είναι αληθής. Αν πατήσω run, βλέπω ότι μου τυπώνει το μήνυμα αυτό, δηλαδή εκτελεί τις εντολές που είναι μέσα. Αν όμως το number είναι 0, θα δει εδώ πέρα τη συνθήκη, θα δει ότι η τιμή είναι 0 και πατάμε run και βλέπουμε ότι εφόσον η συνθήκη είναι ψευδής, προχωράει εδώ και εκτελεί αυτή εδώ την εντολή. Πάμε να δούμε και κάτι τελευταίο για την εντολή συνθήκης if. Υπάρχει κάτι το οποίο ονομάζεται τριαδικός τελεστής, ο οποίος ισοδυναμεί με τη συνθήκη if, απλά είναι πολύ πιο σύντομος στη γραφή. Έστω ότι λέμε στο χρήστη να εισάγει έναν αριθμό και αυτός ο αριθμός αποθηκεύεται στη μεταβλητή number που δημιουργήσαμε προηγουμένως. Έστω ότι θέλω να τσεκάρω αν ο αριθμός που έχει δώσει ο χρήστης είναι άρτιος ή περιττός και να του το τυπώσω σαν μήνυμα στην οθόνη. Χρησιμοποιώντας την εντολή if θα το έκανα έτσι. Θα έλεγα εάν ο αριθμός μόντουλο 2 ισούται με 0, δηλαδή εάν γίνει αυτή η πράξη μόντουλο number δια 2 και το υπόλοιπο της διαίρεσης αυτής είναι 0, σημαίνει ότι ο αριθμός είναι άρτιος. Οπότε print στην οθόνη even number, άρτιος αριθμός. Διαφορετικά, δηλαδή εάν η πράξη number δια 2 το υπόλοιπό της δεν ισούται με 0 και έχει κάποιο υπόλοιπο, σημαίνει ότι ο αριθμός είναι περιττός. Οπότε τύπωσε στην οθόνη odd number. Αυτός εδώ ο κώδικας ισοδυναμεί με αυτόν εδώ πέρα τον κώδικα. Βάζω τη συνθήκη μου μέσα σε παρενθέσεις, την ίδια συνθήκη με κάτω, βάζω το αγγλικό ερωτηματικό και στη συνέχεια βάζω τους κώδικες που θα εκτελεστούν ανάλογα με το αν η συνθήκη είναι αληθής ή ψευδής. Εάν η συνθήκη είναι αληθής, εκτελείται αυτό, δηλαδή αυτό,
Όπως βλέπετε δεν βάζω ερωτηματικό εδώ πέρα, βάζω άνω κάτω τελεία και δίπλα γράφω τον άλλο κώδικα που θα εκτελεστεί αν η συνθήκη είναι ψευδής και ύστερα βάζω ερωτηματικό. Δηλαδή αυτό είναι μία γραμμή ολόκληρη κώδικα και στο τέλος της βάζουμε το ερωτηματικό. Οπότε με 2 γραμμές κώδικα έχω γράψει εδώ πέρα τις αντίστοιχες 5 γραμμές κώδικα. Τρέχοντας το πρόγραμμα βλέπουμε, μας ζητάει να δώσουμε έναν αριθμό, έστω ότι δίνουμε το 5 και μας λέει ότι το 5 είναι περιττός αριθμός. Αν δώσουμε για παράδειγμα το 6, μας λέει ότι το 6 είναι άρτιος αριθμός. Οπότε αυτό εδώ κάνει ό,τι κάνει και αυτό εδώ. Προσέξτε ότι αυτό εδώ είναι μέσα σε σχόλια, οπότε δεν εκτελείται. Αυτό ήταν το δεύτερο μάθημα του δομημένου προγραμματισμού. Θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα.